Γεια σας φίλες και φίλοι του YouTube, Σουαγιό εδώ και σήμερα θα κάνουμε κάτι διαφορετικό από να παίξουμε. Θα κάνουμε μια συζήτηση που θέλω να το κάνω, ξέρω εγώ, εδώ και το έχω σκεφτεί εδώ και 2 μέρες, οπότε ok. Λοιπόν, θέλω να πω, καταρχάς έβαλα texture pack, yay. Λοιπόν, κατά δεύτερον, θέλω να κάνω μια ειδοποίηση σε όσους με βλέπουν αυτή τη στιγμή και έχει σχέση για το Minecraft. Λοιπόν, και για το σκηνό, όπως βλέπετε, δεν έχω το κανονικό μου σκηνό αυτή τη στιγμή, και ο λόγος είναι ότι θα κάνω μια, ας το πω, καινούργια σειρά, και αυτή η καινούργια και καλά σειρά θα είναι μια φορά την εβδομάδα. Δεν θα είναι, ξέρω εγώ, κάποια συγκεκριμένη μέρα, θα είναι μια μέρα που μπορώ και θέλω εγώ, αλλά πρέπει να είναι μια φορά την εβδομάδα. Η συγκεκριμένη μέρα δεν μας ενδιαφέρει, απλά να είναι μια φορά την εβδομάδα. Αυτή είναι η κανόνες που έχω κάνει εγώ συγκεκριμένα για αυτή την, ας το πω, σειρά. Οπότε ναι, όπως βλέπετε δεν έχω το σκηνού και θα σας εξηγήσω τώρα την φάση και αυτά. Λοιπόν, για παράδειγμα, σε αυτό το βίντεο θα βάλω στο τέλος, θα σας δείξω κάτι skins που θεωρώ εγώ γλυκούλικα και οι περισσότεροι από εσάς, και ναι, θα βάλω για παράδειγμα 5, μόνο 5 μπορώ να βάλω, έτσι είναι οι κανόνες που έφτιαξα εγώ, από 5 και κάτω, όχι από 5 και πάνω, από 5 και κάτω skins μόνο, παραπάνω δεν μπορώ, οπότε ναι. Θα βάλω, ξέρω εγώ, σε κάποια skins και τα συγκεκριμένα skins θα τα έχω βάλει όνομα. Εγώ δεν θα τα έχω βάλει όνομα και θα τα έχω βάλει αριθμό. Για παράδειγμα, θα έχω βάλει 1, 2, 3. 3 skins και έχω βάλει το καθένα αριθμό. Για παράδειγμα, το 1, 1, το 2, 2, το 3, 3. Ξέρω εγώ. Και εσάς, οι περισσότεροι τους αρέσει, ξέρω εγώ, το skin το 1. Και εμένα μου αρέσει το 2, δεν θα πω το 2 επειδή μου άρεσε εμένα, αλλά θα πω το 1, θα διαλέξω, ξέρω εγώ, το 1 επειδή σας αρέσει εσάς και θα έχω το 1. Πώς θα, ξέρω εγώ, θα ψηφίσετε και αυτά? Απλά πατάτε ένα subscribe στο βίντεο, ένα like, share γιατί όχι, εγγραφή στο κανάλι και γράφετε ένα comment, ξέρω, για παράδειγμα, εμένα μου άρεσε το 1. Και στο τέλος, όταν θα είναι να κάνω την μέρα που διάλεξα, ξέρω εγώ, την αλλαγή του skin μου για μια φορά την εβδομάδα, ξέρω εγώ, θα φοράω το skin που νίξε στην πλειοψηφία. Όποιος δεν ξέρει τι σημαίνει πλειοψηφία, είναι, ξέρω εγώ, όταν ψηφίζεις κάτι και όταν υπάρχουν πιο πολλοί ψήφοι στο συγκεκριμένο πράγμα που διάλεξαν, ξέρω εγώ, κάτι τέτοιο. Οπότε ναι, όπως καταλάβατε δεν είμαι καλή στο να εξηγώ, οπότε yeah baby. Anyway, αυτό ήταν, μήπως φτιάξα κάτι, και ναι, για παράδειγμα, και τώρα για παράδειγμα θα σας δείξω κάτι